Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ για την συνάντησή μας. Όπως ξέρετε θα συζητήσουμε για αυτό το βιβλίο που είχα την ιδιαίτερη ευχαρίστηση να συνεργαστώ για την έκδοσή του με τον κύριο Καλαμαρά των εκδόσεων Ιάμβος και θα το συζητήσουμε απόψε με έναν από τους πιο διακεκριμένους φίλους μου και κατά την δημοσιογραφική ιδιότητα εξίσου διακεκριμένο, τον κύριο Σπύρο Σουρμελίδη και βεβαίως με τον εκδότη, τον κύριο Αγισίλαο Καλαμαρά. Προτείνω να εκκινήσουμε την συζήτησή μας με λίγα λόγια από τον εκδότη. Ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ από την πλευρά μου, από καρδιάς πραγματικά, για τη συμμετοχή σας στη σημερινή μας εκδήλωση. Η παρουσία σας σήμερα εδώ μας γεμίζει με αισιοδοξία, με δύναμη. Σε εποχές πραγματικά δύσκολες για το βιβλίο, η στήριξή σας και η παρουσία σας μας γεμίζει με δύναμη για να συνεχίσουμε τον αγώνα. Θα ήθελα βέβαια με την ευκαιρία που μου δίνετε από το βήμα αυτό να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τον κύριο Νικόλαο Λάο για την εξαίρετη συνεργασία την οποία έχουμε. Και με την ευκαιρία που μου δίνετε θα ήθελα να πω δύο λόγια, εντάξει, πρώτα απ' όλα για τη συνεργασία μας και δύο πραγματάκια για το βιβλίο. Με τον κύριο Λάο ξεκίνησε η συνεργασία μας, είναι το πρώτο βιβλίο το οποίο έχουμε συνεργαστεί. Ο κύριος Λάος βέβαια είναι πολυγραφότατος, έχει ήδη μια πολύ μεγάλη παρουσία στα ελληνικά γράμματα. Ο εκδοτικός μας οίκος ειδικεύεται στον τομέα της ελληνικής λογοτεχνίας αλλά και της φιλοσοφίας, έχοντας κάνει μεταφράσεις έργων του Wittgenstein και έχοντας ασχοληθεί με τη φιλοσοφία, με έργα επιστημονικά, έτσι, τα οποία διδάσκονται και στο Πανεπιστήμιο. Θα ήθελα να πω ότι από την πρώτη στιγμή με τον κύριο Λάο η συνεργασία μας ήταν άψογη. Όταν είδα το βιβλίο του και μελετώντας το βιβλίο του, εντυπωσιάστηκα πραγματικά από τον τρόπο με τον οποίο κατορθώνει να πραγματεύεται ένα εξαιρετικά δύσκολο θέμα. Η φιλοσοφική προέκταση η οποία δίνει στο βιβλίο αναλύοντας θέματα φιλοσοφικά τόσο αγαπητά σε όλους μας, που πραγματικά με εντυπωσίασε ο τρόπος με τον οποίο εκλαϊκεύει και κατορθώνει να δώσει δύσκολες φιλοσοφικές έννοιες να γίνουν άμεσα αντιληπτές και κατανοητές. Αυτό το οποίο πραγματικά θα ήθελα να τονίσω είναι ότι η ανάλυση για τον ανθρωπισμό σε εποχές πραγματικά που οι ανθρωπιστικές επιστήμες διέρχονται, θα έλεγα, μια υποβάθμιση, μια κρίση. Ότι έχουμε ανθρώπους σαν τον κύριο Λάο, ο οποίος εμβαθύνει και αναλύει φιλοσοφικές έννοιες, πραγματικά με εντυπωσίασε. Και εδώ θα ήθελα να πω πρώτα απ' όλα, όχι ως εκδότης, αλλά ως φιλόλογος. Θα ήθελα να πω ότι αυτό που πραγματικά με εντυπωσίασε ήταν η τελειότητα στο λόγο. Η τελειότητα στο λόγο, και το λέω με τη φιλολογική ιδιότητα, γιατί κάθε φορά που αναλαμβάνουμε μια έκδοση ενός βιβλίου, η διαδικασία της επιμέλειας, η γλωσσική, η εκφραστική, έτσι απαιτεί πολύ μεγάλο κόπο και προσπάθεια από την πλευρά μας. Εντάξει, εδώ αυτό το οποίο ήταν το πρώτο που μου έκανε εντύπωση ήταν η αρτιότητα, η τελειότητα, η αιμονή στη λεπτομέρεια. Εντυπωσίασε μάλιστα ότι, εντάξει, ότι σε λεπτομέρειες όπως κανόνες ελληνικής γλώσσας που έχουν να κάνουν με, παράδειγμα θα πω, το τελικό νη, το κόμμα, έτσι κλπ. Ήταν πάντα απόλυτα ορθά τοποθετημένα. Και από μεράκι φιλολογικό πιο πολύ, λέω δεν μπορεί τώρα, κάπου θα βρω να έχει κάποιες ατέλειες ο κύριος Λάος. Εντάξει, δεν μπορεί, κάπου κάτι θα έχει κάνει. Τίποτα. Αυτό, έτσι, δεν ξέρω και πώς. Έχω άδικο σε αυτό. Επίσης θα ήθελα να τονίσω ότι ο ανθρωπισμός, ο οποίος διαπνέει όλη τη διαδικασία και μέσα από την γενικότερη προσέγγιση της οντολογίας, αλλά περισσότερο εγώ θα μείνω στο κομμάτι το ανθρωπιστικό, αλλά και το πώς παρουσιάζει τον ελευθεροτεκτονισμό μέσα στις δράσεις και στην πορεία για την δημιουργία πραγματικά μιας καλύτερης κοινωνίας. Πραγματικά, εντάξει, ήταν το στοιχείο το οποίο μας οδήγησε χωρίς δεύτερη σκέψη να προχωρήσουμε στην έκδοσή του. Είναι αλήθεια ότι η έκδοση βρήκε αμέσως να ανταπόκριση στο κοινό και αυτό το οποίο με ευχαριστεί είναι ότι στους δύσκολους αυτούς καιρούς αμέσως ανταποκρίθηκε το αναγνωστικό κοινό. Και αυτό είναι μια μεγάλη επιτυχία. Και θα ήθελα να πω ότι το βασικό δόγμα, το οποίο θα ήθελα να αναφέρω τα λόγια του μεγάλου Έλληνα ποιητή του Γιώργου Σεφέρη,
όταν βραβεύτηκε με το βραβείο Νόμπελ Λογοτεχνίας. Η κατακλείδα του ήταν ότι όταν στον δρόμο προς τη Θήβα ο Ιδίπποδας συνάντησε τη Σφίγγα, το μυθικό τέρας, το οποίο κατέτρωγε τους ανθρώπους και έφερνε τη δυστυχία στην πόλη, κατόρθωσε να λύσει το ένιγμα. Το ερώτημα λοιπόν της Σφίγγας που κατέστρεφε την πόλη ήταν τι είναι αυτό που όταν γεννιέται, περπατάει στα 4, μετά στα 2 και μετά στα 3. Η απάντηση ήταν η λέξη άνθρωπος. Και κλείνει ο μεγάλος ποιητής το λόγο του, την ημέρα της βράβευσής του, λέγοντας αυτή η μαγική λέξη χάλασε το τέρας. Έχουμε πολλά τέρατα να αντιμετωπίσουμε ακόμη και τελικά η μαγική λέξη που μας δίνει τη δύναμη να συνεχίζουμε, να αντιμετωπίζουμε δυσκολίες, αντιξοότητες και να αισιοδοξούμε σε περιόδους που συχνά η απεσιοδοξία κυριαρχεί, είναι η ανθρωπιά. Είναι η λέξη άνθρωπος, η οποία τελικά κρύβει όλο το μήνυμα, το οποίο μας δείχνει το δρόμο στον οποίο πρέπει να πορευτούμε για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τον καλύτερο κόσμο που όλοι όσοι βρισκόμαστε εδώ, είμαι σίγουρος, γιατί αυτό είναι το πνεύμα του βιβλίου, είναι το όνειρο και η προσδοκία μας. Θα ήθελα λοιπόν να σας ευχαριστήσω από καρδιάς, να σας ευχηθώ καλές γιορτές, να έχετε τις μέρες που έρχονται να περάσετε ευχάριστα με τα αγαπημένα σας πρόσωπα, με τους ανθρώπους σας και σας ευχαριστώ από καρδιάς για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Κύριε Λάου, εύχομαι πραγματικά το βιβλίο σας να είναι καλό. Ήρθε στην κατάλληλη ώρα. Στο χειροκρότημα. Ο λόγος στον κύριο Σουρμελίδη. Λοιπόν, εγώ καλησπέρα σας, είμαι ο δημοσιογράφος της Παρέας, αλλά καμιά δουλειά δεν είναι ντροπή. Αυτό που θέλω να πω πρώτα είναι ότι όποιος γνωρίζει τον Νικόλα τον Λάο, ξέρει ότι καταπιάνεται, ασχολείται σοβαρά. Ασχολείται σε βάθος, τάει τον τάωρο από τα κέρατα και παλεύει μαζί του πριν παρουσιάσει αυτό που έχει να παρουσιάσει. Δεν θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά και με αυτό το τελευταίο του βιβλίο, τα μαθήματα τεκτονικής φιλοσοφίας, πόσο μάλλον που είναι και άμεσα ενδιαφερόμενος. Στο βιβλίο του Νικόλα είναι για μια ακόμη φανερό για μια ακόμη φορά ότι ασχολήθηκε πολύ συστηματικά σε όλα τα επίπεδα, παρουσίασε την ιστορική πορεία του τεκτονισμού και του ελευθεροτεκτονισμού από την ημέρα 0 ως σήμερα. Και μάλιστα σε σχέση με όλες τις φιλοσοφικές θεωρίες και τις θρησκείες είναι αυτό που αναφέρθηκε και ο εκδότης προηγουμένως και άρα όποιος διαβάζει το βιβλίο έχει να μάθει πολλά. Έχει να κάνει συγκρίσεις, συσχετισμούς, να ξαναφέρει στη μνήμη του όσα ξέρει και να ψάξει αυτά που δεν ξέρει. Αυτό όμως δεν αποτελεί κάτι το καινούριο για τον Νικόλα, δεν είναι πρωτοτυπία του, γιατί πολύ απλά το κάνει πάντα. Εδώ όμως έχει κάνει ένα βήμα παραπάνω. Δημιουργεί μια νέα θεώρηση του ελευθεροτεκτονισμού. Προσπαθεί όχι μόνο να τον εξηγήσει, αλλά να ανακαλύψει, να τον τοποθετήσει και πάλι στον σύγχρονο κόσμο, στο σήμερα και στο συγκεκριμένο σημερινό ιστορικό και κοινωνικό πλαίσιο. Να τον ξαναδιαβάσει και μέσα από τη θεώρηση του Τζουλιάνο Ντι Μπερνάρντο, με τον οποίο συνεργάζεται. Κάποιος που ξέρει και έχει διαβάσει κάποια πράγματα από τον Νικόλα, ακούγοντας αυτό το περί νέας θεώρησης, δεν θα του κάνει εντύπωση, θα πει σιγά το ίδιο έκανε και με την νοοπολιτική. Είναι ένα βιβλίο που δεν είναι μόνο βιβλίο, είναι μια θεωρία του Νικόλα, την οποία έχει γλέψει αρκετά χρόνια και υπάρχει και το σχετικό βιβλίο μερικά χρόνια πίσω. Δημιούργησε και εκεί μια νέα θεωρία, ένα εργαλείο για να εξηγήσουμε τον κόσμο και τα φαινόμενα. Θα σας απαντήσω όμως ότι και όμως σήμερα ο Νικόλας κάνει ένα ακόμα βήμα παραπάνω, επιδιώκει να συσχετίσει τη θεωρία με την άμεση δράση. Αυτό είναι το καινούργιο στοιχείο που υπάρχει σε αυτό το βιβλίο. Θεωρία και η καθημερινότητα. Το γράφει ο ίδιος στην τελευταία παράγραφο του βιβλίου του. Ως τέκτον, ως μύστης του Dignity Order, υπό την καθοδήγηση του Τζουλιάνο Ντι Μπερνάρντο και ως μέγας διδάσκαλος του νεωτερικού και τελεσιουργικού τύπου του συμβολικού τεκτονισμού, έθεσα με αυτό το βιβλίο μου τις εμπειρίες και τις σπουδές μου στη διάθεση όλων των τεκτώνων και όλων των ανθρώπων γενικά για μια πνευματική αναγέννηση και ανύψωση του είδους χώμα. Ας το εκτιμήσουν αν αυτό είναι χρήσιμο.
Η συνείδησή μου έχει ήδη διαβγάσει τις προθέσεις μου και φανερώσει την καλή μου πίστη. Κυρίες και κύριοι, ο Νικόλας Λάους έγραψε μια διακήρυξη στην πραγματικότητα για τον ελευθεροτεχνισμό, όπως ο ίδιος τον υπηρετεί και θέλει να τον υπηρετήσει. Έγραψε ένα κάλεσμα προς όλους όσοι θέλουν να ακολουθήσουν τον ίδιο δρόμο. Δεν θα ήθελα να χρησιμοποιήσω τον όρο μανιφέστο για να μην έχουμε παρεξηγήσεις και παρανοήσεις. Και είναι αυτό τελικά το παραπάνω βήμα που κάνει σε αυτό το βιβλίο, το ότι συνδέει την όποια θεώρηση και την όποια θεωρία με την πράξη. Παρουσιάζει την ανάγκη το πώς πρέπει οι ιδέες να γίνουν πράξη. Δεν επιτρέπει στον εαυτό του να αναφερθεί απλώς στη θεωρία, επεμβαίνει, διεισδύει, αναλύει, εξηγεί και διαμορφώνει εκ νέου αυτό που έχει διαβάσει. Δεν συμβιβάζεται με τα γνωστά και με τα είδη όσα γνωρίζουμε και τα είδη υπομένα ακόμα και για τον τεκτονισμό και τον ελεύθερο τεκτονισμό. Και όπως προείπαμε, αυτό το κάνει πάντα, ότι δεν είναι συμβιβασμένος με αυτό που γνωρίζει και απλώς θέλει να το παρουσιάσει και να πει έγραψα και εγώ κάτι πάνω σε αυτό. Πατάει πάνω στη θεωρία που έχει κατανοήσει για να την ξαναδιαμορφώσει. Είναι κάτι που συνήθως κάνει, αυτή του είναι η πολύ μεγάλη προσπάθεια και στη βάση αυτών καλεί πλέον σε δράση, σε πράξεις. Λέω και πάλι ότι αυτό το βιβλίο το διακρίνει αυτό ακριβώς, ότι είναι μια διακήρυξη, ένα κάλεσμα. Το λέει γράφοντας για μια διαλεκτική σχέση ιδεών, υλικών δυνατοτήτων και θεσμών. Στόχος η δημιουργία μιας τεκτονικής υπερεθνικής δομής κεντρική και συγχρόνως δικτυωμένη με όχημα το τάγμα του νεωτερικού και τελεσιουργικού τύπου του συμβολικού τεκτονισμού. Θα ήθελα να πω στο τέλος ότι ο τεκτονισμός στην Ελλάδα, ειδικά στην Ελλάδα, δεν ακούγεται στις περισσότερες των περιπτώσεων θετικά. Η Ορθόδοξη Εκκλησία τον θεωρεί κίνδυνο και διαφορά. Η λέξη μασόνος χρησιμοποιείται πολλαπλώς και κατά πλειοψηφία αρνητικά. Υπάρχουν γύρω από αυτό πάμπολες θεωρίες συνωμοσίας, πολλές προκαταλήψεις. Υπάρχουν και δικαιολογημένα ερωτήματα για τους στόχους, για τις πράξεις, για τις καθημερινές επιδιώξεις. Όμως υπάρχουν και πάμπολες διαφωνίες πώς θα μπορούσε άλλωστε να γίνει διαφορετικά για ένα τέτοιο θέμα που έχει τη φιλοσοφική του διάσταση, την διάσταση της καθημερινότητας, το κοινωνικό πλαίσιο και το πώς η κοινωνία πρέπει να λειτουργεί. Ο Νικόλαος όμως αναφέρεται σε μια ηθική αριστοκρατία, όχι σε κάποιο καταναγκασμό. Και στο βιβλίο του Νικόλαου Λάου υπάρχει μεγάλος όγκος γνώσης και μόνο από αυτή την άποψη κάποιος αξίζει να το διαβάσει, όπως είπα και στην αρχή, για να συνδυάσει, να συγκρίνει αυτά που ξέρει και αυτά που δεν ξέρει. Είναι μια πολύ καλή και διδακτική αφορμή για να ψάξει θεωρίες, θρησκείες, φιλοσοφικά δόγματα, φιλοσοφικές απόψεις. Να είναι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μετά από αυτές τις δύο εισηγήσεις, θα έλεγα ότι προσωπικά καλύφθηκα πλήρως, διότι ήταν ακριβέστατες, αλλά και πλήρεις, κυρίως ως προς το περιεχόμενο του βιβλίου. Με κίνδυνο να επαναλάβω με άλλα λόγια πράγματα που οι δύο εξαίρετοι συνομιλητές και φίλοι μου είπαν. Θα ήθελα να προσθέσω λίγα σημεία έμφασης. Το πρώτο είναι ότι στο βιβλίο αυτό εργάζομαι πρωτίστως ενιακά. Νομίζω ότι εκεί υπάρχει μία έλλειψη, παρότι υπάρχει μια πληθώρα βιβλιογραφίας επί του θέματος. Τι εννοώ ενιακά? Γιατί πολλές φορές ακόμα και κοινές λέξεις χρήζουν αποσαφήνισης. Η έννοια είναι το σύνολο των γνωρισμάτων ενός πράγματος που περιγράφουν την ουσία του. Πολλές φορές θέματα κοινωνικά, πολύ περισσότερο ο ίδιος ο τεκτονισμός, αποτελούν αντικείμενο συγγραφικής εργασίας που δεν είναι αυστηρά ενιακή, αλλά είναι
περιγραφική με τρόπο ατελή, υπό την έννοια ότι δεν υπησέρχεται στην έννοια του θέματος, σε αυτό που θα λέγαμε έννοια του θέματος, αλλά σε μία περιφερειακή θεώρηση ή σε μία ιστορικά αποσπασματική θεώρηση. Παραδείγματος χάρη το πώς είχαν τα πράγματα σε κάποιες συγκεκριμένες περιοχές του ιστορικού χωροχρόνου. Τι έκαναν στο τάδε τεκτονικό σώμα μιας εποχής, τι έκαναν στο Δίνα και ούτω καθεξής, αλλά όχι αναφορά στην ερώτηση τι είναι αυτό για το οποίο μιλάμε. Γι' αυτό το λόγο ήδη μέσα στο βιβλίο επισημαίνω ότι η ερώτηση τι είναι ο τεκτονισμός έχει πληθώρα απαντήσεων και ακόμα μεγαλύτερη πληθώρα ασάφειας. Το λοιπόν που με απασχολεί είναι η απάντηση στο τι είναι. Μπορούμε να δώσουμε απάντηση στο τι είναι. Όχι στο τι κάνουν οι τέκτονες, όχι στο τι δεν κάνουν οι τέκτονες, όχι στο πώς ντύνονταν εκείνη την εποχή ή ετούτη την εποχή, αλλά στο τι είναι. Με απασχολεί πάρα πολύ λοιπόν να εκκινήσουμε από το τι είναι. Επίσης ένα άλλο θέμα που με απασχολεί είναι αυτό που έθεσε ο κύριος Σουρμελίδης, δηλαδή το θέμα της πράξης. Μιλάμε για οικοδομική δραστηριότητα. Εμένα ο τεκτονισμός με ενδιαφέρει ως σωματείο οικοδόμων. Δεν αναζητώ στον τεκτονισμό να γίνω υπότης, πρίγκιπας ή οτιδήποτε άλλο. Και δεν ανταλλάσσω ποτέ το περίζωμα με τον μανδύα ή τα ξύφη. Μ' αρέσει το περίζωμα και τα εργαλεία της οικοδομής. Αντιλαμβάνω τον τεκτονισμό κατασκευαστικά. Πολλές φορές μάλιστα, όπως γράφω μέσα στο βιβλίο, θεωρώ ότι έχει δημιουργηθεί μια πολύ μεγάλη σύγχυση σε αυτόν τον χώρο με την δημιουργία από το 19ο αιώνα και μετά επιγενωμένων τύπων. Έχουμε σήμερα στον τεκτονισμό περίπου 500-600 βαθμούς μοιρασμένους σε διάφορες οργανώσεις επέκεινα του πυρήνα του οικοδομικού τεκτονισμού. Χρειάζεται χάρτη. Στην Αγγλία σου δίνουν ένα διάγραμμα ολόκληρο για να δεις τι υπάρχει beyond the craft. Εκκινώντας λοιπόν από αυτό το στοιχείο της κατασκευαστικής δραστηριότητας, με απασχολεί πάρα πολύ το τι κατασκευάζεται, πώς μπορεί να θεωρηθεί και να μελετηθεί το ζήτημα της κατασκευής συνειδήσεων και κοινωνιών, γιατί υπάρχουν βεβαίως οι κατασκευαστικές εταιρείες οι οποίες κατασκευάζουν οικοδομήματα και υπάρχουν και κάποιες συμβολικές κατασκευαστικές εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με την κατασκευή ή την σκέψη περί της κατασκευής ανθρώπων και κοινωνιών. Συνεπώς, αντιμετωπίζω το θέμα μου κατασκευαστικά. Δεν το βλέπω υπό άλλες οπτικές γωνίες, τις περισσότερες εκ των οποίων μάλιστα συνειδητά τις απεχθάνω. Ένα άλλο σημείο σε ό,τι αφορά το θέμα της πράξης. Θα ήθελα να πω ότι προσωπικά προσπάθησα με αυτό το βιβλίο, όπως είπε και ο κύριος Καλαμαράς, να προσφέρω, πριν υπησέλθω στην ουσία του θέματος, του κυρίως θέματος, έναν οδηγό μελέτης της φιλοσοφίας στην ιστορία της. Αυτό το θεωρώ απαραίτητο, διότι, όπως είπα, για μένα ο τεκτονισμός είναι ένα εργαλείο οργάνωσης ανθρώπων με κοινό αρχιτεκτονικό σχέδιο και άρα πρέπει να έχει μια φιλοσοφική προϋπόθεση. Όπως κάποιος πηγαίνει στο Πολυτεχνείο για να γίνει στη συνέχεια κατασκευαστής, έτσι κάποιος πρέπει να σπουδάσει την φιλοσοφία για να γίνει συμβολικός κατασκευαστής. Και αντιλαμβάνομαι τα πράγματα πάρα πολύ συμβατικά και πάρα πολύ ξεκάθαρα. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν έγραψα ένα μεγάλο πρώτο κεφάλαιο που θεωρώ ότι είναι μια απαραίτητη ελάχιστη προϋπόθεση σπουδής στη φιλοσοφία για να ασχοληθεί κάποιος με τα κεφάλαια 2 και 3. Συνεπώς το κεφάλαιο 1 είναι μια σύνοψη της ιστορίας της φιλοσοφίας, αξιολογημένη βέβαια, δηλαδή θέλω να πω κάνω και τις προσωπικές μου κρίσεις, δεν είναι μόνο
μια αφήγηση της ιστορίας της φιλοσοφίας, η οποία καλύπτει τα βασικά πεδία της φιλοσοφίας, δηλαδή την οντολογία, τη θεωρία περί του πραγματικού, την επιστημολογία, τη θεωρία περί της γνώσης και της αλήθειας, την ηθική, τη θεωρία περί του δέοντος και του τι πρέπει και τι δεν πρέπει, και την πολιτική θεωρία. Γιατί η πολιτική για μένα είναι εφαρμοσμένη ηθική φιλοσοφία. Στην ηθική φιλοσοφία λέμε τι πρέπει και τι δεν πρέπει και στην πολιτική το κάνουμε. Μιλάω για την πολιτική στην αυθεντική της εκδοχή και όχι για την αντιποίηση της πολιτικής η οποία επικρατεί. Ένα άλλο θέμα που με έχει απασχολήσει από την εποχή που άρχισα να ασχολούμαι με τον τεκτονισμό πρακτικά, δηλαδή το 1997, είναι να εφαρμόσω και εκεί μία βασική αρχή που έχω στη ζωή μου. Επειδή το αντικείμενο της γνώσης με απασχολεί όχι μόνο ως δραστηριότητα, αλλά και ως απόλαυση, δηλαδή το βλέπω και αισθητικά. Για να μην ενοχλούμε ούτε κατά την μέθοδο ούτε κατά την αισθητική μου, ανέπτυξα δύο χαρακτηριστικά στοιχεία. Το ένα είναι μία, θα έλεγα, πλαστικότητα στην σκέψη. Με ενδιαφέρουν πάρα πολύ μεγάλες συνθέσεις και η είσοδος και έξοδος από διαφορετικά πεδία. Συνεπώς, δεν αναζητώ μία βολική στασιμότητα, αλλά μία γοητευτική και διεγερτική κινητικότητα. Το δεύτερο στοιχείο ήταν ότι για να μπορώ να είμαι ευκίνητος, έπρεπε να κάνω πέρα από διανοητική γυμναστική και ορθή διαχείριση χρόνου και ενέργειας. Σε πάρα πολλούς χώρους, τόσο της ακαδημαϊκής, όσο και της τεκτονικής ζωής, κινδυνεύει κάποιος, για να χρησιμοποιήσω και εγώ μια έτσι μυθική αλληγορία, από σιρήνες και διάφορα τέρατα, και πρέπει να περάσει και από την σκύλα και τη χάριδα. Η σκύλα και η χάριδα είναι η μεν μία διάφοροι ιδιοτελείς ανταγωνισμοί, θα έλεγα κόκορομαχίες και διαφορές περί ιόνου σκιάς. Και το δεύτερο είναι το εμπόριο ματαιοδοξίας και η ανταλλαγή κολακίων. Αυτά τα στοιχεία επικρατούν στους χώρους της διανόησης, περιλαμβανομένου του τεκτονισμού. Εάν κάποιος αρχίσει να κατατρίχεται με τέτοια θέματα, θα χάσει χρόνο και ενέργεια. Προσωπικά λοιπόν, ως ένας άνθρωπος που πρωτίστως προσεγγίζει τα θέματα της γνώσης αισθητικά, δεν ήθελα να χαλάσω την διάθεσή μου, το χρόνο μου και την ενέργειά μου με το να ασχολούμαι με τέτοια θέματα. Γι' αυτό τον λόγο εισηγούμε έναν προσανατολισμό σαν και αυτόν που περιέχεται σε αυτό το βιβλίο. Ένα άλλο στοιχείο που θα ήθελα... να σας πω μια πραγματολογική παρατήρηση, έτσι, για να... δεδομένου και του πνεύματος των διακοπών που έρχονται, έτσι να χαριτολογήσουμε και λίγο. Στην Αγγλία είχα γνωρίσει και είχα συναναστραφεί καλά φιλικά, μου άνοιξε και το σπίτι του. Τον περιποιηθήκαμε και στην Αθήνα με τη σύζυγό μου. Έναν καλό φίλο, αείμνηστο δυστυχώς, πλέον σήμερα, ονόματι Βαρόνος Φον Χοφ. John Dudley Baron von Sydow von Hof. Ήταν στρατιωτικός, συνταξιοδοτήθηκε από τις ένοπλες δυνάμεις της Βρετανίας και ως μερακλής περί τον τεκτονισμό εργάστηκε
κάποια χρόνια, στα τελευταία χρόνια της ζωής του, ως επαγγελματικός τέλεχος στη Μεγάλη Γραμματεία του Mark Mason's Hall, ενός τεκτονικού Ινστιτούτου στην Αγγλία, που χειρίζεται πολλά επιγενόμενα σώματα. Μου είπε λοιπόν, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που υποφέρουμε είναι όταν έρχονται και μάλιστα μεγάλοι άνθρωποι και παραπονούνται στη Μεγάλη Γραμματεία πότε θα πάρουν όχι μια επιπλέον μοίηση, μια επιπλέον γνώση κτλ, αλλά ένα επιπλέον στολίδι και τιμητικό τίτλο για να τον καμαρώνουν. Γι' αυτό το λόγο ο παμπώνηρος και επιδέξιος αγγλικός τεκτονισμός, επειδή δεν μπορεί να τους κάνει όλους αυτό που λέμε μεγάλους αξιωματικούς, επινόησε στην αρχή το εξής ωραίο τρίκ. Αφού θέλω να σε τιμήσω μεν για να μην μου τα πρίζεις που δεν σε τίμησα και δεν σου έκανα την ποδιά από γαλάζια σκούρα μπλε και τα ασημή συρίτια χρυσά. Τι επινόησα? Ως τιμητικό τίτλο, τον τίτλο πρώην μέγας αξιωματικός. Οπότε δεν σε κάνουν μέγα αξιωματικό, αλλά σε κάνουν κατευθείαν πρώην, δίδοντάς σου, past το λένε αυτό, past grand officer, δίδοντάς σου το κύρος του πρωτοκόλου ενός πρώην μεγάλου αξιωματικού, αλλά δεν σε έχουν και στα πόδια τους στη διοίκηση, διότι πού να βάλουν και όλους τους ανθρώπους να περάσουν από την Grand Lodge. Μετά όμως, καθώς πλήθαινε ο κόσμος και πλήθαιναν οι απαιτήσεις, σκέφτηκαν ότι δεν μας φτάνουν ούτε καν οι τιμητικοί τίτλοι των πρώην μεγάλων αξιωματικών. Τι να κάνουμε, φτιάχτηκε ένας ενδιάμεσος τίτλος μεταξύ του πρώην Προέδρου ΣΤΟΑΣ και του πρώην μεγάλου αξιωματικού της Μεγάλης ΣΤΟΑΣ, που ονομάστηκε Μέγα Αξίωμα, Grand Rank. Έτσι, φτιάχτηκε ένα σετ τιμητικών τίτλων που είναι ανάμεσα στο Past Master και στο Past Grand Officer, που λέγεται London Grand Rank. Σου επιτρέπει και αυτό σκούρο μπλε με χρυσό, αλλά όχι τόσο μεγάλο όσο του Past Grand Officer. Μετά μαζεύτηκαν και εκεί πάρα πολλοί, οπότε λέει πρέπει να το σπάσουμε και αυτό. Και φτιάξανε το London Grand Rank και μετά το Senior London Grand Rank, μετά το Past Grand Officer. Όλα αυτά που σας λέω τώρα είναι καθαρός τιμητικοί τίτλοι προς τον πρώην σεβάσμιο διδάσκαλο μιας συμβολικής ΣΤΟΑΣ. Γιατί? Για να έχει κάτι να περιμένει. Okay. To keep him engaged. Οπότε φτιάχτηκαν 3-4 τιμητικές κλίμακες που δεν έχουν κανένα περιεχόμενο, δεν είναι βαθμοί, είναι οφίκια τιμητικά. Με αυτό τι θέλω να πω? Με αυτό θέλω να πω ότι τέτοια πράγματα δεν με αφορούν καθόλου. Εμένα με ενδιαφέρει να περνάω καλά με γνησίως διανοουμένους ανθρώπους, όπως οι κύριοι που έχω εξ δεξιών και εξ αριστερών μου, και οι αγαπημένοι φίλοι που γνωρίζω και αυτοί που υποθέτω δεν γνωρίζω εδώ. Βλέπω ήδη εξαιρετικά πρόσωπα στην πρώτη σειρά και αισθάνομαι έτσι πολύ χαρούμενος, και ορισμένους άλλους αγαπητούς φίλους με τους οποίους είμαστε και πολύ φίλοι και συνεργάτες επί χρόνια, να μην αναφερθώ ονομαστικά. Αυτοί ξέρουν ποια σχέση μας συνδέει. Με ενδιαφέρει λοιπόν να δούμε το ζήτημα της γνώσης ουσιαστικά, εξού και μίλησα για μια ενιακή μεταχείριση του θέματος, και στη συνέχεια πρακτικά. Με ενδιαφέρουν αυτοί οι δύο όροι, ουσία και πράξη. Υπάρχουν πάρα πολλά άλλα πράγματα, τα σέβομαι και τα υπολείπτομαι, αλλά δεν ανήκουν ούτε στα δικά μου ενδιαφέροντα, ούτε στα δικά μου χώρια. Γι' αυτό το λόγο μίλησα για το στοιχείο, έτσι λίγο βιωματικά αναφερόμενος, της διαχείρισης και της εξοικονόμησης χρόνου και ενέργειας σε ό,τι με αφορά, διότι είμαι ένας άνθρωπος που θέλω να κάνω όσο μπορώ περισσότερο αυτό που θα λέγαμε νεοελληνικά το κέφι μου, ή αυτό που θα έλεγε ο Νίτσε, αυτό που μου αρέσει. Αυτό σημαίνει ότι
πρέπει να είμαι ασυμβίβαστος. Ασυμβίβαστος, όπως το είπε ο κύριος Σουρμελίδης, το οποίο, όπως θα ήθελα και εγώ να το πω στη δική μου περίπτωση, το ασυμβίβαστος σημαίνει έχει σε μένα πολύ ισχυρό αισθητικό υπόβαθρο. Για να μην μιλήσω περισσότερο, θα ήθελα, καταλήγοντας σε αυτή την ομιλία μου, να πω το εξής. Όπως είπα και την προηγούμενη εβδομάδα που κάναμε μία παρουσίαση του ίδιου βιβλίου στη Θεσσαλονίκη, στον χώρο του τεκτονισμού θα μπορούσα να περιγράψω τον τρόπο δράσης μου σαν ένα κάτωπτρο. Έχω περάσει από πάρα πολλούς τεκτονικούς χώρους ανά τον κόσμο, με τους οποίους διατηρώ ως επιτοπλίστων φιλικές σχέσεις και έχω γνωρίσει θαυμάσιους ανθρώπους. Συνέλεξα διάφορα φωτεινά στοιχεία από πολλούς χώρους. Η συσσόρευση αυτών των φωτεινών στοιχείων οδήγησε σε μια νέα ακτίνα, την οποία θα ήθελα να προβάλλω ως κάτωπτρο. Και είναι η εργασία και η εισήγηση αυτή. Μέσα σε αυτή, λοιπόν, την εργασία, αυτό που με απασχολεί και με ενδιαφέρει, είναι, με όλο το σεβασμό βεβαίως προς τις διάφορες τάσεις του τεκτονισμού που υπάρχουν διεθνώς και χωρίς να αποκρύπτω και τα στοιχεία κρίσης ή παρακμής που ενίοτε αναφύονται και εκδηλώνονται, δεν ανήκω ουδόλως στους ρομαντικούς. Είμαι απολύτως ευαίσθητος στην ακρίβεια. Άλλωστε μην ξεχνάμε ότι η οικοδομική δραστηριότητα περιλαμβάνει και το μάθημα της μελέτης υλικών. Πρέπει λοιπόν κάθε δεδομένο να το ζυγίζουμε και να το αξιολογούμε και κατά την ουσία του. Με απασχολεί λοιπόν η ακρίβεια στην περιγραφή. Δεν ανήκω σε αυτούς που θέλουν να περιβάλλουν ένα αντικείμενο με παραμυθολογικά ή παραμορφωτικά στοιχεία. Απεχθάνομαι επίσης την ονειροπόληση. Μάλιστα στο βιβλίο ασχολούμαι πάρα πολύ με το να πω ότι είναι αντικειμενικά προσδιορίσιμη η διαφορά μεταξύ της γρηγορούσας συνείδησης και του ονείρου. Δεν καταθέτω λοιπόν εδώ το όνειρό μου, καταθέτω σκέψεις. Δεν μου αρέσει να μου πούνε ότι καταθέτω το όνειρό. Δεν ονειρεύομαι καθόλου. Μάλιστα ανήκω στους ανθρώπους που έχουν πιθανώς τόσο απλοϊκό υποσυνείδητο, που σπανίως βλέπω και όνειρα και σπανίως είναι αξιόλογου περιεχομένου. Δηλαδή μπορεί να δω ένα αγαπημένο μου πιάτο. Συνεπώς θα το περιέγραφω σε ένα βιβλίο σκέψης. Και ενεργώντας λοιπόν σαν ένα κάτωπτρο, με τη βοήθεια των συνεργατών με τους οποίους επέλεξα να έλθω εις γάμο κοινωνία. Εις γάμο κοινωνία σημαίνει να κάνω στρατηγική σύμπραξη, γιατί έχω υπάρξει και δεσμοφοβικός άνθρωπος. Με αυτά τα άτομα λοιπόν από όσα γνώρισα διεθνώς, με τα οποία έχω εκτιμήσει πάρα πολλούς, αλλά με λίγους έχω επιλέξει την εις γάμου κοινωνία. Αποφασίσαμε να αναλάβω με την υποστήριξή τους την υλικοτεχνική, την εργασία της πραγμάτωσης και της συστηματικής περιγραφής αυτού του σκεπτικού. Χρησιμοποιώντας λίγο τον όρο μανιφέστο, μια και το είπε ο κύριος Σουρμελίδης, και εγώ θα τον αποφύγω. Γιατί το μανιφέστο είναι και συνοπτικό. Εδώ έχω υπάρξει κάπως εκτενής, δηλαδή είναι πολύ μεγάλο για μανιφέστο. Θα ήθελα να πω το εξής. Όπως και ο Μάρξ προσελήφθη από μια αδελφότητα η οποία ονομαζόταν Εταιρεία των Δικαίων στη Γερμανία, που ήταν η πρωτόλια μορφή του Κομμουνιστικού Κόμματος, και του λένε μας αρέσει το σκεπτικό σου που σε παρακολουθούμε, εμείς εδώ είμαστε μια οργάνωση, μια μυστική εταιρεία, μια αδελφότητα, θα σου δώσουμε επαμοιβή το project να μας φτιάξεις το μανιφέστο μας.
Το περιβόητο λοιπόν κομμουνιστικό μανιφέστο του Μάρξ, που στη συνέχεια ονομάστηκε μανιφέστο του Κομμουνιστικού Κόμματος, ήταν το μανιφέστο μιας αδελφότητας παρατεκτονικού χαρακτήρα, προερχόμενη και από κατάλοιπα των Ιλουμινάτι της Βαβαρίας, η οποία ήθελε να φτιάξει ένα μανιφέστο και προσέλαβε τον Μάρξ να της φτιάξει το μανιφέστο της. Μάλιστα εκείνη την εποχή δεν υπήρχε κομμουνιστικό κόμμα, άρα δεν θα μπορούσε να έχει και μανιφέστο. Αυτό το οποίο ήταν το κόμμα ήταν η εταιρεία των δικαίων ανδρών, δεν υπήρχε κανένα κόμμα. Μετά όταν δημιουργήθηκε το κόμμα, έγινε και αυτό. Λοιπόν, θα ήθελα λοιπόν να πω ότι έχοντας την υποστήριξη ενός οργανισμού ο οποίος αναζητεί τέτοιου είδους κατευθύνσεις, προέκυψε αυτή η εργασία. Το σκεπτικό μου θα μπορούσα να πω ότι περιλαμβάνει το πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε πλέον στην πράξη, αφού μιλώ για την θεωρία, στην πράξη τον τεκτονισμό με μια θεωρία που έρχεται από το μέλλον. Εμένα δεν με αφορά η διαιώνιση συγκεκριμένων πραγμάτων εκ του παρελθόντος, με ενδιαφέρει η βεβαίως συντήρηση της ουσίας, έτσι όπως την κατανοώ, δηλαδή υπό μια συγκεκριμένη ερμηνεία. Με ενδιαφέρει η ουσία και με ενδιαφέρει και η μεθοδολογία. Αλλά το περιεχόμενο έρχεται από το μέλλον. Δεν είμαι απολογητής κανενός πλέον υπάρχοντος παραδοσιακού τεκτονικού θεσμού. Συνεργάζομαι με φίλους μου σε μια private lodge της Ηνωμένης Μεγαλιστοάς της Αγγλίας, αλλά δεν είναι μια εργασία η οποία εντάσσεται σε αυτό το σκεπτικό. Θα το καταλάβετε γιατί μόλις το διαβάσετε. Και το σκεπτικό μου είναι η προσέλκυση κατά το δυνατόν ταχύτερα δεδομένων από το μέλλον. Δεν εκπροσωπώ, και θέλω να είμαι ακριβής και σε αυτό, καμία τεκτονική κίνηση η οποία έρχεται με όλο τον σεβασμό από το παρελθόν και ανήκω σε αυτές και από εκεί κρατάει σκούφια μου, διότι πρώτα κάποιος πρέπει να μαθητεύσει, λέγανε στις ακαδημίες, και μετά να ανοίξει το δικό του μαστόρι. Θα ήθελα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο να διευκρινίσω ότι με απασχολεί πάρα πολύ η θεώρηση αυτού του θέματος και εκεί υπάρχει επίσης ένα πολύ μεγάλο έλλειμμα, όχι από το παρελθόν και το παρόν, αλλά από το μέλλον. Επίσης σε συνάρτηση με την ιστορικότητα του θέματος. Δηλαδή σε συνάρτηση με την παγκοσμιοποίηση, σε συνάρτηση με τις σχέσεις των φύλων σήμερα, σε συνάρτηση με τις διεθνείς σχέσεις, σε συνάρτηση με την κοινωνική πραγματικότητα, σε συνάρτηση με τις νέες τεχνολογίες και ούτω καθεξής. Θα έλεγα ότι με έχει στιγματίσει και ιδιαιτέρως η συμβουλή που δίδεται στο δεύτερο βαθμό του συμβολικού τεκτονισμού, για όσους το θυμούνται και το γνωρίζουν, θα τα δουν μέσα, γιατί είμαι αναλυτικός. Δεν έχω περιτιμιστικό πάθεια. Η διδασκαλία των 7 ελευθερίων τεχνών και επιστημών. Δυστυχώς πάρα πολλοί ξεπετάνε το δεύτερο βαθμό, θεωρητική. Τέτοιοι και βιάζονται πότε θα πετάξουν το περίζωμα για να φορέσουν μπέρτες και εξήφια. Για μένα αυτό σε καθιστά εταίρο. Και δεν είναι τυχαίο ότι στην Αγγλία όλοι οι οργανισμοί, το top status λένε fellow ή associate, δηλαδή εταίρος. Και δεν είναι τυχαίο ότι και ο τεκτονισμός στην αρχή είχε μόνο 2 βαθμούς, το μαθητή και τον εταίρο. Προσθέθηκε και ο διδάσκαλος σαν διοικητικό αξίωμα, αλλά μετά το 19ο αιώνα είναι αυτό που λένε χάνει το παιδί και το παιδί τη μάνα. Σας είπα ότι σήμερα έχουμε πληθώρα επιγενωμένων τύπων. Μην κοιτάτε που δεν έχουν εισαχθεί στην Ελλάδα και ευτυχώς να μην τους βάλουμε και ιδέες, γιατί με την φιλοδοξία που υπάρχει θα γεμίσουμε. Πάνω από 500 βαθμοί σε περιμένουν στη γωνία για να σου πούνε τούτο, εκείνο, τ' άλλο κτλ. Για μένα everything is within the craft. Θα το πω αγγλικά.
Και αυτό είναι που με απασχολεί και αυτό είναι που με ενδιαφέρει, να επικαιροποιηθεί και να εμπλουτιστεί και να τραβηχτεί πλέον πληροφορία και προσανατολισμός, το τονίζω και πάλι, από το μέλλον. Εγώ δεν είμαι άνθρωπος του 19ου αιώνα, ούτε εσείς. Και πολλά από τα ζητήματα εκείνης της εποχής είναι πλέον λυμμένα, ενώ πολλά της σημερινής εποχής ζητούν τη λύση τους. Συνεπώς χρειαζόμαστε προσανατολισμό. Αν αντέχετε να σας πω και ένα σχολιάκι για την σύγχρονη ελληνική πραγματικότητα. Να μιλήσω γι' αυτό ή να το κλείσουμε? Okay. Λοιπόν, είχα την τύχη από έναν από τους πολιτικούς που υπολείπτομαι γνησίως, και δεν είναι πολλοί αυτοί στην Ελλάδα, να τον γνωρίσω προσωπικά, και η γνωριμία αυτή οφείλεται στον κύριο Σουρμελίδη. Ο συγκεκριμένος λοιπόν πολιτικός, που δεν είναι πολιτικάτης ούτε πολιτικός καριέρας, είναι ένας πολύ επιλεκτικός πολιτικός, μου είπε το εξής περί του τεκτονισμού για την Ελλάδα. Στην Ελλάδα το πολιτικό σύστημα και η Εκκλησία αποτελούν τους δύο πυλώνες της εξουσίας. Το πολιτικό σύστημα και η Εκκλησία. Μετά είναι οι επιχειρηματίες. Okay. Το πολιτικό σύστημα και η Εκκλησία αντιμετωπίζουν κάθε μεγάλο κοινωνικό θύλακο με καχυποψία. Γιατί? Γιατί στην Ελλάδα σκέπτονται με όρους μόνο άμεσου συμφέροντος και στενά νοούμενης κατανομής ισχύως. Στενά νοούμενης, όχι με ευρύτητα. Γιατί και αυτό ακόμα έχει τα επίπεδα της ανάλυσης του. Συνεπώς, οι δύο κύριοι πυλώνες της κατανομής της εξουσίας στην Ελλάδα ποτέ δεν επιτρέπουν οτιδήποτε άλλο να προκόπτει. Και ακόμα και η επιχειρηματικότητα θα προκόπτει υπό τους όρους τους. Που σημαίνει ότι δεν είναι τυχαίο πως οποιαδήποτε καλή κίνηση έχει γίνει στον ελληνικό τεκτονισμό δεν έχει κρατήσει ποτέ. Βλέπετε ότι είναι ο χώρος στην Ελλάδα, αν μιλήσουμε για πράξη, όπως μου το έχει πει ένας άλλος φίλος, με μια ωραία ορολογία, ναρκοθετημένος. Περιέργως πώς? Πας σε μια ωραία στόα, τη βλέπεις να ξεκινάει ωραία, να λέγεται και research launch. Έχω επισκεφτεί δύο τέτοιες. Μία στην μία μείζωνα ελληνική δύναμη, μία στην άλλη μείζωνα ελληνική δύναμη, με αγγλικό τεκτονικό διαβατήριο στις αρχές του 2000. Σας πληροφορώ ότι έμαθα ότι και οι δύο διαλύθηκαν. Στην πραγματικότητα, de facto, δεν υπάρχουν, αλλά μέχρι που έγιναν τέτοιοι τσακωμοί ανάμεσά τους, που για να μην βλέπει ο ένας τη φάτσα του άλλου, πήραν άδεια οι μισοί να φύγουν και να φτιάξουν άλλοι στο απαραδίπλα και άλλοι μισοί να φτιάξουν άλλοι, γιατί δεν άντεχαν ο ένας τον άλλο μέσα. Αυτά τα πράγματα δεν είναι τυχαία. Επίσης, όταν δημιουργείς κάτι, δεν είναι τυχαίο ότι κάποιοι θα επιδιώξουν να μην τελεσφορήσει. Μου έλεγε ένας φίλου που βρίσκεται απόψε εδώ, μεταξύ μας. Εγώ, λέει, βοήθησα τον τάδε μέγα διδάσκαλο της μεγάλης δύναμης τάδε της Ελλάδας, μία σε αυτόν, να φτιάξει μία καλή ομάδα ελιτίστικη όσο γίνεται, μελών στο τάδε τεκτονικό μέγαρο το καινούριο που έφτιαξε, συμφωνήσαμε το ένα τ' άλλο κτλ. Ξεκίνησε. Έγινε έτσι, μπήκαν κάπως πιο απαιτητικοί άνθρωποι μέσα, μετά μόλις άρχισε να αναπτύσσεται και να αποκτά μια δυναμική, κάποιοι παράγοντες έσω και έξω το φοβήθηκαν αυτό το σχήμα και του τράβηξαν οι ίδιοι το χαλί, μπαχαλοποιώντας το, βάζοντας μέσα τον κάθε λυπημένο. Με αποτέλεσμα να μην μπορεί να συντηρηθεί
να μην μπορεί να συντηρηθεί, διότι υπάρχουν και οι ανταγωνισμοί των παρατηρήσεων και των φράξεων. Και αυτό γιατί συμβαίνει? Γιατί όπως σας είπα, αντί να έχουμε θεσμούς σε οποιονδήποτε χώρο, γιατί παντού υπάρχουν αυτά, στην πολιτική, στην επιχειρηματικότητα, στην εκκλησία, στο πανεπιστήμιο. Το πανεπιστήμιο συμβαίνει κατά κόρον αυτό. Γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα σύγχυσης προσανατολισμού, βεβαιασμένων κινήσεων και θα έλεγα και αξιακής ασάφειας. Πρέπει όλες οι κοινότητες να μπορούν να πραγματώνονται στην πράξη, αλλά η κάθε μία στο χώρο της. Όταν ανακατεύονται διαφορετικά υλικά, το αποτέλεσμα δεν είναι νόστιμο και δεν είναι λειτουργικό. Πρέπει να υπάρχουν διαφορετικοί χώροι με διαφορετική ιδιαιτερότητα ο καθένας αποσαφηνισμένοι. Δεν μπορεί να λειτουργούν πνευματικοί θεσμοί με σκεπτικό πελατείας. Δεν είναι το θέμα η απήχηση πρωτίστως. Δεν είναι δηλαδή πώς θα λανσάρουμε κάποιο προϊόν. Το ζητούμενο είναι πώς θα οικοδομήσουμε το συγκεκριμένο project που θέλουμε. Συνεπώς, πρέπει να υπάρχουν τα στοιχεία του σαφούς αρχιτεκτονικού σχεδίου σε οτιδήποτε οικοδομούμε. Δεν μπορεί το μισό οικοδόμημα, το ένα κομμάτι του οικοδομήματος, ξέρω εγώ, να είναι εστιατόριο, το άλλο πράγμα να είναι ξενοδοχείο, το άλλο να είναι σπίτι. Αυτά πρέπει να είναι ξεχωριστά. Πρέπει λοιπόν να έχουμε μία σαφήνεια στο στρατηγικό σχέδιο και στη συνέχεια δομική συνέπεια. Δομική συνέπεια, εσωτερική συνέπεια, να είναι consistent το σύστημα. Να μην έχει δομικές αντιφάσεις. Οι αντιφάσεις υπάρχουν πάντοτε, αλλά υπάρχουν δύο ειδών αντιφάσεις. Όπως είχε πει και ο Μάο Τσετούγκ. Υπάρχουν οι αντιφάσεις οι οποίες είναι μέσα, θα έλεγα, στους ομόφρονες, και εκεί είναι προσωπικής υφής ή οπτικές, είναι οι αντιφάσεις μέσα στο σύνολο των ομοφρόνων, μέσα σε μια κοινότητα ίδιας ποιότητας υπάρχουν αντιφάσεις. Δεν μπορεί να εξαφανιστούν οι αντιφάσεις πλήρως, αλλά αυτές οι αντιφάσεις, επειδή λαμβάνουν χώρα μέσα σε ένα συνειδητά αποδεκτό καθολικό σύστημα τρόπου σκέψης και δράσης, είναι αντιφάσεις επιλύσιμες. Και υπάρχουν και οι αντιφάσεις, οι δομικές και ουσιαστικές, που είναι μεταξύ διαφορετικών πολιτιστικών, πολιτικών κοινοτήτων. Αυτές οι αντιφάσεις δεν επιλύονται. Αυτή θα είναι πάντοτε διαφορετική. Συνεπώς, πρέπει σε κάθε πετυχημένη δομή υπάρχουν μόνο επιλύσιμες αντιφάσεις, αλλά εάν επιτραπεί να αυξηθεί τόσο πολύ η εντροπία της βιοποικιλότητας, ώστε να γεννηθούν και δομικές αντιφάσεις, τότε το παιχνίδι είναι χαμένο, εκτός και αν κάποιος θέλει να παίξει ένα δεδομένα χαμένο παιχνίδι, διότι δεν το αποκλείω και αυτό. Για ποιο λόγο? Διότι πολλές φορές, όπως είπα, στην Ελλάδα υπάρχουν σκοπίμως ναρκοθετημένοι θεσμοί. Όπως πολλές φορές μπορεί να φτιάχνεται και στην πολιτική ένα κόμμα για να μην φτιαχτεί ένα αυθεντικού τύπου κόμμα. Παραδείγματος χάρη, στην ακροδεξιά, ξέρω εγώ, κάποτε ξεκίνησε η Χρυσή Αυγή από ποιον? Από έναν κύριο που τον είχε συλλάβει και του είχε φτιάξει φάκελο ο θείος μου, ο Μιχάλης Λάος. Όταν πρώτο έκανε αδικοπραξία, τον στρατολόγησε στην ασφάλεια, κατηγορείται από ακροδεξιούς, όπως και ο Πλεύρης, ξέρω εγώ, για χαφιετισμό σε βάρος ακροδεξιών, και αυτοί ανέλαβαν το project ακροδεξιά. Αυτό είναι
ελιοφαϊνότερον ότι δεν είναι ακροδεξιά, είναι σικαία ακροδεξιά, είναι διαχειριζόμενη από την ασφάλεια ακροδεξιά. Θέλω να πω λοιπόν ότι πολλές φορές τα πράγματα μπορεί να μην είναι και αυτό που φαίνονται ή μπορεί να μην πρέπει να είναι αυτό που φαίνονται ή μπορεί να μην πρέπει να είναι καν. Οπότε φτιάχνεις κάτι για να μην φτιαχτεί κάτι αυθεντικό. Και το βλέπουμε αυτό. Αυτό είναι μια παραδοσιακή τακτική των συστημάτων εξουσίας. Επανέρχομαι για να κλείσω. Εμένα με ενδιαφέρει, όπως σας είπα, πρώτα απ' όλα να περνάω καλά. Που σημαίνει ότι μου αρέσει να ασχολούμαι με πράγματα που με ικανοποιούν. Αυτά τα πράγματα που με ικανοποιούν είναι περισσότερο φιλοσοφικής και επιστημονικής υφής. Κατά δεύτερον, πολιτικής υφής υπό την έννοια της υψηλής πολιτικής. Δεν εννοώ διαχειριστική πολιτική, με ενδιαφέρει πολιτική θεωρία. Άλλωστε μέσα εδώ θα καταλάβετε ότι αυτός ο τεκτονικός οργανισμός που έχουμε δημιουργήσει στην Αγγλία πρωταρχικός και κατά δεύτερον στην Ιταλία έχει και ένα πολιτιακό ιδεώδες που δεν έχει σημαντικά στοιχεία ταυτότητας με το επικρατούν πολιτικό σύστημα, οπότε είναι ένας ακόμα λόγος που ενώ δεν με ενδιαφέρει υπό την στενή έννοια οποιαδήποτε εμπλοκή στην πολιτική πράξη, γιατί εμένα με ενδιαφέρει η πολιτική στο επίπεδο του πολιτικού συστήματος και όχι της διαχείρισης. Και γι' αυτό το λόγο θεωρούμε ότι και στην πολιτική η καλύτερη πολιτική πράξη είναι στην παρούσα ιστορική συγκυρία η ενίσχυση ενός τεκτονικού κινήματος, όσο περίεργο και αν ακούγεται. Γιατί? Γιατί κρατάμε την ιστορική πείρα αυτού που ονομάζεται μασονία. Αδελφότητα, κλάβινγκ, βαθιά έννοια του άλλου. Άλλωστε, αυτός ήταν και ο λόγος που απέκτησε ιστορικά μεγάλο κύρος και αποτελεσματικότητα ο τεκτονισμός, διότι χρησιμοποιήθηκε ένα υπάρχον αντικείμενο που ήταν ένα σωματείο οικοδόμων με συγκεκριμένα προνόμια, προκειμένου μέσα σε αυτό να βρουν καταφύγιο και να κάνουν lobbying συγκεκριμένες κοινωνικές δυνάμεις. Κατά τούτο είμαστε πολύ παραδοσιακοί λοιπόν, μέσα στον νεωτερισμό μας. Και συνεπώς θα έλεγα ότι μέσα στο βιβλίο βρίσκεται ένα σκεπτικό το οποίο έχει τα στοιχεία της φιλοσοφίας και της ιστορίας του τεκτονισμού, αλλά και μία θέαση προς το μέλλον. Αυτά και σας ευχαριστώ πολύ. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση, πολύ ευχαρίστως. Πάντως σίγουρα υπάρχει, όπως είχε φροντίσει εδώ το βιβλιοπωλείο Literature House, υπάρχει σίγουρα πολύ καλός καφές και κέικ. Και το κέικ μου αρέσει πολύ που έχουν, διότι δεν είναι ένα συνήθως που κυκλοφορεί έτσι κακό κέικ. Είναι δύο αγαπημένες μου τροφές, οπότε αν θέλετε μπορούμε να τα πούμε και στον καφέ μετά. Αν υπάρχει κάποια ερώτηση, πολύ ευχαρίστως. Το βιβλίο απόψε το διαθέτει το βιβλιοπωλείο, που σημαίνει ότι όποιος ενδιαφέρεται να το πάρει μπορεί να το αγοράσει από το βιβλιοπωλείο. Και σας ευχαριστώ και πάλι για την συνάντησή μας. Και σας ευχαριστώ που είστε τόσοι πολλοί απόψε. Έτσι, και είμαι και στη διάθεση κάποιου όταν διαβάσει το βιβλίο, αν θέλει οποιαδήποτε ερώτηση. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο διάλογος, όπου και να βρίσκομαι σε συγκυρία γεωγραφικά, κυρίως επικοινωνώ ηλεκτρονικά, δηλαδή με email. Σας ευχαριστώ.